τίτλο, μάλλον κατακτά τον τίτλο στο πρωτάθλημα το περιφερειακό και επανέρχεται σε επαγγελματικές κατηγορίες και συγκεκριμένα στην τρίτη εθνική μετά την περίοδο 96-97, ενώ υπολείπονται 3 αγώνες με τον σημερινό για να τελειώσει αυτό το πρωτάθλημα που βρίσκει την ομάδα της Αλικαρνασσού και πάλι στην κορυφή της βαθμολογίας, επιστροφή σε επαγγελματικές κατηγορίες. Παπαδάκης εκτελεί με φάλτσο, η κεφαλιά από το Ξιδάκη, η μπάλα στα δίχτυα. Το 1-0 για την ομάδα του Ηροδότου με τον Καριωτάκη σκόρερ. Ήταν η προσπάθεια από τον Ξιδάκη, το τελείωμα της φάσης από τον Ολάκη τον Καριωτάκη. Ο Ηρόδοτος προηγείται 1-0 στο 1ο λεπτό. Μακρύνουν οι αμυντικοί. Το σούτ από τον Καριωτάκη, κεφαλιά του Ξιδάκη, θα πέσει στη γωνία και θα μπλοκάρει ο Λιβανόπουλος. Το γύρισμα, προσπαθούν να διώξουν οι αμυντικοί του Κουτσουρά. Το σούτ τώρα που γίνεται από τον Γιαλούση, θα μπλοκάρει από τον Κώτη. Ψάχνει στήριγμα, Ζήσης, σκάψει την μπάλα για τον Φράγκο, ο οποίος στέλνει την μπάλα για τον Ρουμπάκη. Ο Ρουμπάκης τελικά είναι ο σκόρερ του δεύτερου τέρματος. Θα είναι η προσπάθεια του Παπαδάκη. Ο νεαρός Ρουμπάκης με κεφαλιά στέλνει την μπάλα στα δίχτυα του Λιβανόπουλου. Στο 20ο λεπτό η Ηρόδοτος Κουτσουράς 2-0. Θα βγάλει τη σέντρα. Εξαιρετική προσπάθεια από τον Ρουμπάκη. Ξεμαρκάρει, κάνει το σούτ. Ο Λιβανόπουλος θα πέσει, θα διώξει πιο μακριά. Κώτης και Παπαδάκης στο στήριγμα του Νικολουδάκη. Κώτης εκτελεί με φάλτσο, η μπάλα στα δίχτυα. Το τρίτο γκολ του Ηροδότου. Εξαιρετική εκτέλεση φάουλα από τον Κώτη. Εξαιρετική προσπάθεια, η πάσα στον Καρίδη. Καρίδης μέσα στην περιοχή επιχειρεί το σούτ. Μεγάλη ευκαιρία που χάνει ο Μαρκάκης. Φύγει στο Ζήση. Ξιδάκης, δυνατό σούτ, την μπάλα ελάχιστα πάνω από τα δοκάρια του Λιβανόπουλου. Την περιοχή ο Λιβανόπουλος θα διώξει δύσκολα. Το τέταρτο γκολ από την ομάδα. Το 7ο λεπτό τον Γιώργο Μαρινάκη να σκοράρει. Από τη μεγάλη χτύπησε σε σώμα αμυντικού του Κουτσουρά. Δεν μπόρεσε ο Λιβανόπουλος να διώξει. Αρνελάκης. Η παλιά για τον Τζιβουράκη. Τζιβουράκη σε καλή θέση. Βγαίνει ο Λιβανόπουλος. Ξιδάκη σε καλή θέση. Καθυστερεί. Θα στείλει τελικά την μπάλα στα δίχτυα. Πρέπει να έχει περάσει τη γραμμή. Δείχνει ότι δεν έχει μπει το γκολ. Κασουτάκης εκτελεί. Η κεφαλιά από τον Καριωτάκη. Μεγάλη ευκαιρία για το 5ο γκολ. Χάνεται. Κατηγορίες και το έχει αποδείξει. Με δικά του παιδιά πάει μπροστά. Ενώ ακούτε εσείς Πετράκη μαζί στη Γάμα Εθνική, αυτό είναι το σύνθημα που επικρατεί εδώ στα αποδυτήρια του Ηροδότου. Μια μεγάλη επιτυχία για την ομάδα. Πιστεύω ότι όλα τα παιδιά προσπαθήσαμε όλη τη χρονιά να κάνουμε το καλύτερο για την ομάδα. Όλη η ομάδα προσπάθησε σύμφωνα με τις οδηγίες του προπονητή μας. Νομίζω ότι κάναμε το καλύτερο και είχαμε την ευτυχία 2 αγωνιστικές πριν από το τέλος να εξασφαλίσουμε το πρωτάθλημα. Σίγουρα όλοι ξέρουμε ότι η Ηρόδοτος είναι ένα μεγάλο σωματείο, δεν άνοιγε στις κατηγορίες που ήταν τα προηγούμενα χρόνια. Προσπαθήσαμε όλα τα παιδιά τα 2 προηγούμενα χρόνια να κάνουμε συστηματική δουλειά. Αυτή ευτυχώς μας βγήκε. Κάναμε μεγάλη προσπάθεια. Συγχαρητήρια και στις υπόλοιπες ομάδες του πρωταθλήματος γιατί αντιμετωπίσαμε πολύ καλές ομάδες και νομίζω ότι δίκαια αναδειχθήκαμε πρωταθλητές. Λάγη Καριωτάκη, συγχαρητήρια για αυτή την επιτυχία του Ηροδότου που επιστρέφει έπειτα από 7 χρόνια στην τρίτη εθνική. Ναι, είμαστε πολύ συγκινημένοι. Μετά από 7 χρόνια, τότε ήμουν πάλι εδώ. Τώρα πιστεύω μια συνέχεια να τελειώσει τα 2 παιχνίδια ακόμα. Και πιστεύω να κοιτάμε από τώρα για του χρόνου. Ο Ηρόδοτος καλύτερη ομάδα του πρωταθλήματος, πρώτη βαθμολογία, καλύτερη άμυνα, καλύτερη επίθεση. Έχει ακόμα 2 παιχνίδια. Στο τέλος θα ξαναμπούμε πάλι. Όσον αφορά τη συνέχεια, επιστροφή στην τρίτη εθνική, εσύ γνωρίζεις την κατηγορία. Ο Ηρόδοτος έχει μέλλον με αυτή την ομάδα που έχει. Έχει μέλλον. Έχει μέλλον. Αν συνεχίσουμε έτσι, μπορούμε να κάνουμε πολλά. Με πολλή δουλειά όπως και φέτος, με νέα παιδιά πάλι. Μπορούμε να βοηθήσουμε όλοι μαζί να πάμε καλά και στη Γάμα Εθνική. Νομίζω ότι όλα τα παιδιά κάναμε ό,τι μπορούσαμε φέτος στον Ηρόδοτο. Ξεκινήσαμε μια δύσκολη χρονιά. Νομίζω ότι πήγαν όλα πολύ καλά. Ο Ηρόδοτος ξαναζεί μεγάλες στιγμές και νομίζω ότι το αξίζει γιατί μην ξεχνάμε ότι είναι το δεύτερο μεγαλύτερο σωματείο στην Κρήτη.
του αξίζει να είναι στις μεγάλες κατηγορίες. Και νομίζω ότι ο Ηρώδος όσο περνάνε τα χρόνια θα ανεβαίνει και ψηλότερα, γιατί νομίζω ότι είναι μια από τις πιο ιστορικές ομάδες της Κρήτης. Πιστεύω μαζί με τα Μάλια ήμασταν η καλύτερη ομάδα, αλλά όλες ήταν αξιόλογες ομάδες. Πιστεύεις ότι ο Ηρώδος με το υλικό που διαθέτει, νεαρούς στην πλειοψηφία ποδοσφαιριστών, μπορεί να τα καταφέρει και στην τρίτη εθνική? Σίγουρα πιστεύω αν κρατηθεί ομάδα όπως είμαστε, έτσι αγαπημένοι και όπως είμαστε, το ίδιο υλικό και συν 2-3 παίχτες πιστεύω εγώ, ίσως καταφέρουμε να είμαστε και μια καλή ομάδα στο ΓΑΜΑ Εθνική. Επιστρέφεις στην τρίτη εθνική, εσύ έχεις αγωνιστεί σε αυτήν την κατηγορία με τα χρώματα του Ολυμπιακού Βόλου. Πιστεύεις ότι υπάρχει προοπτική και μέλλον σε αυτή την νέα ομάδα που απαρτίζεται από ποδοσφαιριστές από το Ηράκλειο για να καταφέρει κάτι το καλό ο Ηρώδος? Σίγουρα έχει πολύ μέλλον η ομάδα, γιατί έχει πολύ καλά μικρά παιδιά ιδίως. Δηλαδή οι παίχτες νεαρής ηλικίας έχουν πολύ ταλέντο και με λίγη μεγαλύτερη προσπάθεια και μπορέσουν να σταδιοδρομήσουν και στη ΓΑΜΑ Εθνική αλλά και σε μεγαλύτερες κατηγορίες. Ποια ήταν τα στοιχεία που έδειξε ο Ηρώδος και κατάφερε στο τέλος να πανηγυρίσει την κατάκτηση του πρωταθλήματος και την επιστροφή του στα επαγγελματικά σαλόνια? Μια ομάδα, θα το γνωρίζεις αυτό, που καταξιώθηκε κυρίως στην Β και τη ΓΑΜΑ Εθνική. Στοιχεία ομοιογένεια της ομάδος. Έχει και καλή διοίκηση και καλό προπονητή και καλούς παίχτες. Είπες για προπονητή, σημαντικό μερίδιο στην επιτυχία φέρνει και ο προπονητής. Σίγουρα, από τα μεγαλύτερα κομμάτια του ανήκουν. Αλλά και οι παίχτες ήταν πολύ καλοί, παίχτες με πολύ μεγάλο ταλέντο για την κατηγορία. Ο Ηρώδος είναι ένα ιστορικό σωματείο. Έχει διατελέσει στο παρελθόν πολλές φορές τα πρωταθλήματα της Β και της Γ Εθνικής. Κάθε πράγμα έχει το κύκλο του και νομίζω ότι ήρθε η στιγμή, για μένα είναι μια πολύ μεγάλη στιγμή, που η ομάδα ανεβαίνει κατηγορία, ολοκληρώνεται μια προσπάθεια η οποία ξεκίνησε πριν αρκετά χρόνια. Εγώ είμαι το τελευταίο διάστημα. Είμαι πολύ ευχαριστημένος που είμαι προπονητής και η ομάδα ολοκληρώνει την προσπάθεια αυτή που έγινε. Θέλω να δώσω συγχαρητήρια σε όλους τους συντελεστές αυτής της επιτυχίας, που είναι η διοίκηση, είναι ο κόσμος και πολύ περισσότερο οι ποδοσφαιριστές. Αυτοί είναι που μεταφράζουν την προσπάθεια όλων μας σε επιτυχία, σε αποτέλεσμα. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος που ο Ηρώδος μαζί μου ανεβαίνει κατηγορία. Ο Ηρώδος αυτή τη στιγμή έχει τις βάσεις για την επόμενη μέρα. Το πιο σπουδαίο απ' όλα είναι ότι είναι μια αγαπημένη οικογένεια. Το πιο σπουδαίο όπλο μας για μένα ήταν αυτό και στη συνέχεια ήταν η ποιότητα των παιχτών που εγώ είχα να δουλέψω. Ο Ηρώδος έχει υλικό που μπορεί να στηριχτεί και να βασίζεται σε αυτό και ανεξάρτητα το πώς θα είναι η επόμενη μέρα για όλους μας, νομίζω ότι ο Ηρώδος είναι σε καλό δρόμο. Θα γίνει κεφαλιά η μπάλα στα δίχτυα. Το 1-0, ο Ηρώδος που πιέζει συνεχώς, άστοχη έξοδος από τον Τζακαράκη, η μπάλα στα δίχτυα. Ο Ηρώδος είναι και πάλι στην επίθεση. Ο Ηρώδος που τελικά πετυχαίνει το 3-0. Το πέσιμο εκεί και ο διαιτητής τελικά δίνει πέναλτι. Εκτελείται το πέναλτι από τον Πανάκα στο 72, γίνεται το 4-0. Η σέντρα, η κεφαλιά και ένα εντυπωσιακό γκολ από τον Ταυλαδωράκη στο 75. Εκτελεί ο Παπαδάκης, η κεφαλιά στα δίχτυα από τον Αβγενάκη, το 0-1 στο 5ο λεπτό εδώ στην Βαγιά. Εδώ τώρα στην επίθεση Ξιδάκης, το άνοιγμα για τον Τζορμπατζάκη. Με καλές προϋποθέσεις αυτή η επίθεση του Ηρωδότου. Τζορμπατζάκης απέναντι τον παγωμένο πλασάρι, στέλνει την μπάλα στα δίχτυα, το 0-3 από τον Τζορμπατζάκη στο 71ο προς 80ο λεπτό. Αλμυρός Ηρώδος 0-3. Ωραία αλλαγή του παιχνιδιού. Πολύ κοντά στο 1-0 ο Ηρώδοτος και θα έρθει το 1-0. Πασαριστά. Θα γίνει το γύρισμα από κοντά. Ο Καλαϊτζάκης αυτή τη φορά θα βρει το δρόμο προς τα δίχτυα. Το 2-0 για τον Ηρώδοτο. Εκτελείται το κόρνερ από το Μαρκάκι. Η κεφαλιά και το γκολ. Το 1-0 με το Φινοκαλιώτη στο 22ο λεπτό. Σκάβει την μπάλα. Πέφτει εκεί ο Καλαϊτζάκης και έχουμε πέναλτι από τον κύριο Τιμπάνη, το Συνδέσμο Αθήνας. Ο Ηρώδος με τον Κασοτάκη στο 82, εκτελεί ο Κασοτάκης η μπάλα στα δίχτυα. 1-1 ισοφάριση για τον Ηρώδο. Για τον
Παπαδάκης θα ζυγίσει το σούτ, την μπάλα στα δίχτυα, εκπληκτικό γκολ από τον Παπαδάκη που κάνει το 1-2 στο 92. Ο Ηρόδοτος γυρίζει το ντέρμπι. Παίχτες του Ηρόδοτου πανηγυρίζουν τη μεγάλη νίκη με τους οπαδούς που βρέθηκαν στη Χερσόνησο. Καβλαδωράκης, Παπαδάκης επιχειρεί το σούτ, την μπάλα στα δίκτυα. Ένα φοβερό γκολ από τον Βασίλη Παπαδάκη έξω από την περιοχή. Να δούμε τι μπορεί να κάνει ο Ηρόδοτος. Εντυπωσιακή ενέργεια από τον Βολιώτη. Θα μπει στην περιοχή, θα βρεθεί στο χόρτο. Και θα δούμε, θα δώσει το πέναλτι ο διαιτητής και πράγματι το δίνει. Εκτελεί ο Κασουτάκης, αποκρούει ο Ρωμανός και έρθει ο Παπαδάκης και στέλνει την μπάλα στα δίκτυα. Προβολή. Ο Καλαϊτζάκης θα βγάλει τη σέντρα, η μπάλα θα φτάσει τελικά στον Ξιδάκη στα δίχτυα. Στο 42, μια ωραία αντεπίθεση. Είναι ασφιχτική η πίεση των γηπεδούχων και τελικά με αυτό γκολ του Φράγκου στο 75 το 1-1. Ο Φράγκος λειτουργεί σαν επιθετικός και ισοφαρίζει για τον Πανό. 87ο λεπτό. Θα βγει η σέντρα, Πανάκας, η κεφαλιά, η μπάλα στα δίχτυα. Ο Ηρόδοτος 3 λεπτά πριν λήξει το παιχνίδι ξαναπαίρνει το προβάδισμα στο σκορ. Ο Ηρόδοτος είναι και πάλι στο προσκήνιο, θα βγει το γύρισμα, αμέσως το σούτ και η μπάλα στα δίχτυα. Στο 17 το 1-0. Θα κάνει την πρώτη τρίπλα, θα στρώσει. Η ωραία προσποίηση και το γκολ από τον Μιχάλη Καλαϊτζάκη στο 25 το 2-0. Θα γίνει η κεφαλιά, η μπάλα στα δίχτυα. Μειώνει σε 2-1. Αρχιά παλιά. Καλαϊτζάκης στο πάρει ωραία την μπάλα, η προσποίηση και το 3-1. Ένα πολύ όμορφο γκολ από τον Μιχάλη Καλαϊτζάκη. Ο Καλαϊτζάκης που είναι σε θέση βολής θα κάνει το hat-trick. Το κάνει 3-4-1. Πανάκας θα βγάλει το γύρισμα εκεί για τον Ζορμπατζάκη. Η μπάλα στα δίχτυα. 5-1. Ο Ηρόδοτος είναι συνεχώς στην επίθεση. Γύρισμα και το 6-1 από τον Ξιδάκη. Εκτελείται με φάλτσο. Θα αποκλούσει ο τερματοφύλακας. Και το 7-1. Θα βγει η σέντρα, η κεφαλιά. Η μπάλα στα δίχτυα στο 62 από τον Τσιβουλάκη. Προσπάθεια εκεί από τον Ευαγγέλου. Θα ανατραπεί πέναλτι. Ο Ευαγγέλου είναι ο παίκτης που το εκτελεί. Η μπάλα στα δίχτυα 8-2 στο 72. Παπαδάκης εκτελεί. Η μπάλα με φάλτσο. Θα περάσει από όλους. Ευνηδιάζεται το τερματοφύλακας. Και γίνεται το 9-2 στο 77. Εκτελείται. Η μπάλα θα περάσει από όλους. Κεφαλιά και το γκολ από τον Μιχάλη Καλαϊτζάκη. Μόλις στο 5ο λεπτό το 1-0 για τον Ηρόδοτο. Δεν μπόρεσε να αντιδράσει ο παγωμένος. Ο Ηρόδοτος που έχει ξεκινήσει εντυπωσιακά. Θα βγει η σέντρα και το γκολ πάλι από τον Καλαϊτζάκη. Δεύτερο γκολ και Ηρόδοτος αλμυρός 2-0. Σε θέση βολής ο Μιχάλης Καλαϊτζάκης κάνει το 2-0. Ηρόδοτος που είναι και πάλι στο προσκήνιο, θα βγει η σέντρα. Η μπάλα δεν απομακρύνεται, είναι το σούτ που γίνεται, η μπάλα στα δίχτυα. Είναι το 3-0 για τον Ηρόδοτο, ο οποίος μετατρέπει το παιχνίδι σε μια πολύ άνετη επικράτηση. Παπαδάκης με φάλτσο, η κεφαλιά, η μπάλα στα δίχτυα. 4-0, αυτή τη φορά ευστοχεί ο Καλαϊτζάκης, κάνει το 4-0 για τον Ηρόδοτο. Θα εκτελεστεί το φάουλ, η κεφαλιά, η μπάλα στα δίχτυα, το 1-0, ανοίγει το σκορ για τον Ηρόδοτο με το Μανελάκη. Εκτελείται το φάουλ, η μπάλα θα περάσει από όλους και θα καταλήξει στα δίχτυα. Είναι το 0-2. Είναι ο Παρθενάκης, θα στείλει την μπάλα στα δίχτυα, μειώνει σε 1-2. Παπαδάκης το εκτελεί. Στο πρώτο δοκάρι, κεφαλιά από τον Αδριανάκη, μπάλα στα δίχτυα. Πολύ καλή εκτέλεση φάουλ από τον Παπαδάκη. Ο Νίκος ο Αδριανάκης που προωθείται στις θυσμένες μπάλες. Δεν χάνει την ευκαιρία, στέλνει την μπάλα στα δίχτυα του Φουρναράκη. 21ο λεπτό στη Νέα Λικαρνασσό. Ηρόδοτος Χερσόνησος 1-0. Παπαδάκης θα φέρει την μπάλα στην περιοχή. Κεφαλιά του Αδριανάκη, η μπάλα στα δίχτυα. Το 2-0 με τον Νίκο Αδριανάκη να πετυχαίνει το δεύτερο τέρμα για την ομάδα, το δεύτερο προσωπικό. Πάλι οι ίδιοι πρωταγωνιστές. Παπαδάκης εκτέλεσε το φάουλ στην καρδιά της άμυνας του Φουρναράκη. Πήδησε ψηλότερα από τους αμυντικούς της Χερσονήσου. Ο Νίκος Αδριανάκης έστειλε την μπάλα στα δίχτυα.
Σας περιμένουμε όλους στο Πολύκεντρο Νέας Χαλικαρνασσού να γιορτάσουμε όλοι μαζί. Μετά από εδώ ελάτε όλοι στο Πολύκεντρο. Μόνο τραγουδό